Γιατί μετονομάστηκε, ιδιωτικό μαγαζί, έτσι. Μετονομάστηκε σε Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν φτιάχτηκε με απόφαση των λαών της Ευρώπης. Οι τραπεζίτες που έχουν όλες τις κεντρικές τράπεζες στην Ευρώπη αποφασίσανε να κάνουν ένα μαγαζί, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, μετονομάζοντας το μαγαζί το γαλλικό σε Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Άρα, η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης εγγυάται τις μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής. Να όμως που ο Αρτέμις έχει κάνει 2 τεράστιες δωρεές, γιατί είναι κάτοχος και μάλιστα με επικύρωση της γαλλικής πρεσβείας του γαλλικού κράτους για την εγκυρότητα των 40 μετοχών που έχει τουλάχιστον. Και κάνει 2 δωρεές σε 2 οργανισμούς. Προσέξτε, μη κερδοσκοπικούς. 4 στον ένα και 4 στον άλλο. Όλα αυτά για αποπληρωμή δημοσίου και ιδιωτικού χρέους. Ναι, αλλά για να κάνεις όμως, όταν κάνεις μια δωρεά, υπάρχει φόρος δωρεάς, το 0,5%. Για να βγει όμως ο φόρος δωρεάς, πρέπει να αποτιμηθεί η αξία. Ποιος θα αποτιμήσει την αξία? Έρχεται λοιπόν η Βουλή των Ελλήνων, ακούστε το και αυτό, με το έγγραφο που βλέπετε στην οθόνη σας και αποτιμάει την αξία της μετοχής με κοινοβουλευτικό έλεγχο, το οποίο υπογράφει ο Υπουργός Οικονομικών Σαχινίδης. Και λέει λοιπόν ο Σαχινίδης, εδώ που θα σας βάλω το βελάκι είναι όλη η ουσία. Εδώ λοιπόν που βλέπετε στην οθόνη, λέει ονομαστική αξία του κάθε τίτλου 125 χρυσά γαλλικά φράγκα. Ακούστε όμως τώρα την ουσία. Που η σημερινή τους αξία, πάμε να δούμε ποια είναι η σημερινή, 30 Μαρτίου του 2012, 11 και 47. 12 περίπου παρατέταρτο το πρωί. Θα το θυμόμαστε όλοι αυτό. Θα μείνει αξέχαστο, γιατί όλα αυτά γράφονται. Γράφονται και καταγράφονται. Λέει λοιπόν ο Σαχινίδης, σημερινή τους αξία ανέρχεται σε 678 δισεκατομμύρια και κάτι, δισεκατομμύρια κάθε μετοχή. Έτσι λοιπόν το παίρνει η γάμα δόη πατρών, με το συγκεκριμένο έγγραφο που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, γάμα δόη πατρών, στην οποία ανήκει ο Αρτέμις, ο Σόρας, και απαντάει στον Αρτέμι το Σόρα και αποτιμά το φόρο δωρεάς, εφόσον έχουμε κοινοβουλευτικό έλεγχο και αποτυπώνουμε την αξία της κάθε μετοχής. Ο φόρος δωρεάς λοιπόν ανέρχεται το 0,5% με υπογραφή της ΔΟΗ για τις 4 μετοχές που η αξία τους είναι 2.714 δις, το 0,5% 13 δισεκατομμύρια ο φόρος στο άφημί του Αρτέμι, 572 εκατομμύρια, 13 δις 572 και κάτι. Για τις άλλες 4 μετοχές, άλλο χαρτί, το συγκεκριμένο που βλέπετε, με άλλο πρωτόκολλο από τη ΓΑΜΑ ΔΟΗ Πατρών και από το Υπουργείο Οικονομικών. Προσέξτε. Άλλα 13 δις εδώ. Για τις άλλες 4 το 0,5%. Σύνολο 5,5 τρισεκατομμύρια. Σύνολο του φόρου που χρωστάει ο Αρτέμις ο Σόρας 27 δις. 27 δις. 27 δις. Χρεωμένο αφημί σήμερα. Και δεν εισπράττει κανένας. Πώς γίνεται αυτό? Εδώ χρωστάμε 1.000, 2.000, 5.000, 10 χιλιαρικάκια, ψώρο χιλιαρικάκια και 27 δις. Εδώ για 2 δις και για 4 δις μας πάτε και μας γενοκτονείτε. Μας διαλύετε όλη την κοινωνία μας. Παραδώσατε τα πάντα και την ψυχή σας παραδομένη την είχατε. Πώς γίνεται αυτό? Έρχεται λοιπόν η εφορία και λέει το Αρτέμις συγκεκριμένο έγγραφο ότι δεν είμαστε εμείς αρμόδιοι, λέει γι' αυτό. Το Υπουργείο. Περιμένω από το Υπουργείο, λέει, απάντηση. Περιμένετε λοιπόν από το Υπουργείο απάντηση. Αυτή είναι η απάντηση εδώ της ΔΟΗ. Περιμένουν, ακόμα απάντηση. Το ΣΔΟΗ που είναι? Απαντάει στον Αρτέμι ότι δεν είμαστε εμείς αρμόδιοι. Τι κάνεις εσύ? Δεν είσαι αρμόδιο? Μάλιστα. Σώμα δίωξης οικονομικού εγκλήματος, Και άμα χρωστάει ο κυρίαρχος Έλληνας 2.000 ευρώ, 5, πάει το ΣΔΟΕ και τον εδένει. Ωραία. Τώρα λοιπόν σου λέμε ΣΔΟΕ και το λέμε δημόσια 100 φορές. Εσύ που δεν εισπράττεις 27 δις
εν μέσω μιας τεράστιας γενοκτονίας και εσχάτης προδοσίας, που τελείται. Δεν διαπράττεις οικονομικό έγκλημα. Δεν είσαι σώμα δίωξης οικονομικού εγκλήματος. Ποια υπηρεσία θα βρεθεί να σε κλείσει μέσα σύσσωμο? Ενημερώνεται ο διώτης, ο κεφαλής, ενημερώνονται όλοι. Γίνεται μήνυση από τον Αρτέμι τόση ώρα. Στο ΣΔΟΕ. Και μέχρι και σήμερα δεν έχουν εισπράξει το φόρο. Και ο Αρτέμις κυκλοφορεί, δεν εννοείται. Ελεύθερος. 27 δις. 600 δις. 2,33. Και 5,5-3 από την Ανατολή. Και ακόμα τους κοιτάμε. Και περιμένουμε να μας πει ο Αλεξάκης ότι το Πάσχα, λέει, θα γίνει Ανάσταση και για την Ελλάδα. Πού να ξέρε η Σταύρωση πότε θα έρθει. Λοιπόν, επειδή όλοι κάνουν πλάκα με τους Έλληνες και επειδή η πλάκα έχει τελειώσει, ήδη έχει τελειώσει η πλάκα, και επειδή η κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία πλέον έχει νομική εκπροσώπηση, και εδώ είναι τώρα το μεγάλο σφυρί στο κεφάλι του κτήνους, διότι οι Ελλήνων συνελεύσεις είναι η νομική και θεσμική εκπροσώπηση του κυρίαρχου έθνους των Ελλήνων, το οποίο μέσα από αυτή τη διαδικασία και το μηχανισμό που λέγεται Ελλήνων συνέλευσης θα εκτελέσει το μεγαλύτερο θεσμικό του ρόλο, τη συνέλευση των τελικών κληρονόμων κυρίαρχων ιδιοκτητών, του έθνους δηλαδή, την εθνοσυνέλευση. Αυτό είναι πάνω από τις εκλογές. Όταν κάνουμε εθνοσυνέλευση που γίνεται μέσα από τους Δήμους και κάνουμε κυριαρχία στον ΟΗΕ, τελειώσανε όλα. Εμείς βάσει των δικών τους μνημονίων μπορούμε να αποπληρώσουμε τα πάντα, αφού τα ελέγξουμε. Και όταν λέω ελέγξουμε, δεν εννοώ τώρα τα πράγματα, δεν είναι απλά τα πράγματα. Τα παιδιά τα ξέρουν τι λένε. Δέλτα Μητάβ, ιδιοκτήτης ο Έλληνας, έλεγχος. Παγκόσμια Τράπεζα, ιδιοκτήτης ο Έλληνας, έλεγχος. Οι 27 ταμεία στον πλανήτη κοινοπραξίες που συμμετέχει ο Έλληνας κυρίαρχος, έλεγχος. Άρα λοιπόν, οι Ελλήνων συνελεύσεις, γι' αυτό μιλάμε για συνέλευση όλου του έθνους, για να πάμε στην έθνοσυνέλευση και να κάνουμε κυριαρχία και να πάρουμε απόφαση. Και να ξέρετε, τον Ναύπλιο μέχρι σήμερα είναι η πρωτεύουσά μας, των Ελλήνων, όχι της Ελλάδος. Γιατί και το βασίλειο του Όθωνα έλεγε βασίλειο της Ελλάδος, όχι των Ελλήνων. Κοιτάξτε το κόλπο. Και ποιος παραδόθηκε σήμερα? Αυτοί το λένε, η Ελλάδα. Δεν παραδόθηκε ο ιδιοκτήτης όμως. Για καθίστε ρε παιδιά, να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Παραδόθηκε η Ελλάδα. Παραδόθηκε ο ιδιοκτήτης Έλληνας. Δεν το λέει πουθενά. Δεν το έχετε ονοματίσει, γιατί δεν μπορείτε να το ονοματίσετε. Γιατί νομικά δεν μπορεί να συμβεί και παγκόσμια αυτό. Έτσι λοιπόν, εμείς τώρα τι κάνουμε? Πάμε μέσα στην Ελλάδα και τραβάμε τους κληρονόμους, τους κυρίαρχους. Και επειδή το θέμα δεν είναι στα σύνορα, είναι και έξω από τα σύνορα, γιατί κληρονόμους και κυρίαρχους αυτόχθονες Αγγλείς Έλληνες έχουμε σε όλο τον πλανήτη. Γι' αυτό και βλέπετε γραφεία. Ζηρίγη, ετοιμάζεται Σουηδία, Νορβηγία, Αυστρία, Γερμανία, Καναδάς, Νέα Υόρκη, Στοκχόλμη, Γαλλία, Τινησία, Αφρική, Αυστραλία. Παντού στον πλανήτη, για να καταλάβετε ότι πάμε, γιατί δεν είναι θέμα μόνο Ελλήνων. Είναι θέμα ανθρώπων. Είναι θέμα ανθρώπων. Πείτε μου ένα λαό που περνάει καλά. Παραμυθιασμένοι με μεταλλαγμένα λίγο οι Ελβετοί που νομίζουν ότι είναι καλά γιατί παίρνουν 2.500 και έχουν φόρο τα δύο. Δηλαδή είναι αστεία τα πράγματα που συμβαίνουν στον πλανήτη. Δώσαμε την ευκαιρία σε όλους, δεν τα βγάλατε εις πέρας. Έρχεται ο ιδιοκτήτης και λέει στους διαχειριστές: κάντε πέρα, τώρα τελειώσαμε. Ελάτε να κάνουμε ταμείο και να πάρουμε την Ελλάδα από την αρχή. Από την αρχή η Ελλάδα. Άρα λοιπόν βλέπετε από παλιά, με εθνοσυνέλευση επικυρώσαμε την πρωτεύουσά μας στον Ναύπλιο. Αν αποφασίσουμε στην εθνοσυνέλευση που έρχεται ότι θέλουμε να αλλάξει αυτό, εμείς θα τα αλλάξουμε. Η ελληνική εθνική χρηματιστική ήταν με εθνοσυνέλευση. Η τράπεζα που σας είπα ο Τρέας πριν. Έρχεται ο Όθωνας και κάνει στην άκρη. Φτιάχνω την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Λέει και φέρνω τον Ρότσιλντ, ο οποίος είναι Πάουερ, δεν είναι Ροτσάιλ. Και έρχεται ο Εβραίος, ο Χάζαρος, ο Μογγόλος και τι κάνει? Ανοίγει την Εθνική Τράπεζα του Βασιλείου. Του άλλου Εβραίου, του Όθωνα, Χαζάρου. Και κάνει στην άκρη την τράπεζα και την κλείνει. Του έθνους. Και μάλιστα από τότε μέχρι σήμερα το καταστατικό λέει ότι ο εκάστοτε αρχιεπίσκοπος της Εθνικής Τράπεζας είναι ο εκάστοτε αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Τι λέτε ρε παιδιά? Και πού ξέρει ο Εβραίος, ο Μογγόλος, ότι θα έχει πάντα δικό του αρχιεπίσκοπο? Και άμα βρεθεί κανένας Έλληνας αρχιεπίσκοπος, καλά θα μου πεις δεδάρα τώρα μέχρι σήμερα δεν έχει βρεθεί, τώρα θα βρεθεί. Δεν λέω ρε παιδί, μην πας και βρεθεί.
Μπασκεύερθη, λέω, δεν ξέρω. Μέχρι σήμερα πάντως δεν έχει βρεθεί ένας εκτελεστικός αντιπρόεδρος της Εθνικής να πει ρε παιδιά, τι λογαριασμός είναι αυτός μέσα των Ελλήνων. Τι γίνεται εδώ. Και το μαγαζί μας στο Παραμάγα, στο Τράπεζα της Ελλάδας που έχει 20 τόνους μετρικούς χιλιάδες, 20.000 τόνους μετρικούς τόνους χρυσού, τι γίνεται εκεί. Κάτι δεν πάει καλά λοιπόν. Κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Άρα λοιπόν πάμε να εκτελέσουμε διαδικασία. Και δεν υπάρχει δραχμή, να το ξέρετε. Έτσι. Η δραχμή δεν είναι δικό μας νόμισμα. Ο Φίνικας ήταν ο χρυσός δικό μας νόμισμα και είναι ακόμα. Και μάλιστα με επικύρωση εθνοσυνέλευσης. Είναι μια διαδικασία που γίνεται με ψηφίσματα ανά τους Δήμους, διότι τα Ηνωμένα Έθνη αναγνωρίζουν έθνος μέσα από τους Δήμους. Για να καταλάβετε τη δύναμη που έχετε σαν Δήμος. Έτσι απαρτίζουμε το έθνος. Γι' αυτό ανοίγουμε γραφεία παντού. Παντού, σε οποιοδήποτε Δήμο. Γιατί πρέπει να εκπροσωπήσουμε το έθνος. Και βέβαια, 4 Σεπτέμβρη, όλα τα γραφεία μας, ο οποίος είμαστε ο μεγαλύτερος οργανισμός στην Ελλάδα, με τα περισσότερα γραφεία που έχει κυρίαρχους αυτόχθονες και βέβαια το μόνο νομικό πρόσωπο που εκπροσωπεί κυρίαρχο έθνος, έτσι. Και δώσαμε εντολή λοιπόν όλα τα γραφεία μας να ιδρυθεί για πρώτη φορά ο φορέας του έθνους των Ελλήνων. Δεν έχει γίνει ποτέ αυτό. Ξέρετε τι σημαίνει φορέας. Φορέας πολύ απλά σημαίνει νομικά ότι είσαι αναγνωρίσιμος από την παγκόσμια σκηνή. Από την παγκόσμια σκηνή. Δηλαδή το έθνος των Ελλήνων εκπροσωπείται και είναι αναγνωρίσιμο από την παγκόσμια σκηνή. Με συγκεκριμένο καταστατικό, συγκεκριμένες προγραμματικές δηλώσεις, συγκεκριμένη διακήρυξη και βέβαια είμαστε ο μόνος φορέας παγκόσμια με πιστοποιημένα χρήματα σαν κυρίαρχοι. Πιστοποιημένα από όλους τους θεσμούς του πλανήτη και από την Ελλάδα. Και τους λέμε εκεί, ελάτε. Και αν πάτε σε εκλογές, μπορεί ο φορέας, έχει το δικαίωμα αυτό, του το παρέχει ο νόμος, να συμμετέχει στις εκλογές. Για πάμε λοιπόν στις εκλογές να δούμε. Γι' αυτό δεν θα πάνε ποτέ σε εκλογές. Γι' αυτό θα γίνουν όλοι μαζί απέναντι και οι Έλληνες από εδώ. Για την τελική μάχη. Και εκεί είναι που θα βγούμε μόνο νικητές. Τίποτε άλλο. Και αυτό να το θυμόσαστε. Άρα λοιπόν, ως φορέας, έχουμε πει την άλλη μέρα 20.000 ευρώ σε κάθε Αθηνή που είναι γεγραμμένο στους εκλογικούς καταλόγους. Τι λες, άρα. 20.000 ευρώ, πού θα τα βρείτε. Γιατί μας τα κάνει κανείς δωρό. Δικά μας είναι. Ο φορέας του έθνους τα παίρνει και τα δίνει στο έθνος. Γιατί ο Παπαδόπουλος έρθει ο μάγκας και το έκανε. Είχε κάτι ιδιαίτερο που δεν το έχουμε εμείς οι ιδιοκτήτες, αλλά το είχε ο διαχειριστής Παπαδόπουλος τότε. Ναι, μπορούμε να το κάνουμε. Και αύριο το πρωί στην Ελληνοπολιτεία που στείνεται, πάροχος να μπει στην εθνική μου οδό, στην οδό του έθνους, Μάλιστα. Γι' αυτό παραδώσατε και εθνική κυριαρχία και δεν παραδώσατε κρατική, γιατί δεν έχετε κυριαρχία. Γι' αυτό παραδώσατε και εθνική περιουσία. Δεν υπάρχει τίποτα κρατικό. Ωραία. Και βάλατε πάροχο τον ιδιώτη στην εθνική μου οδό να μου κρατάει τον δρόμο καθαρό, γιατί εγώ τι είμαι, δεν μπορώ. Και να τον πληρώνω κιόλας. Αύριο το πρωί τα διόδια θα είναι υλικά ανακύκλωσης. Να το ξέρετε. Φόρος εισοδήματος στον Έλληνα, φόρος ακίνητης περιουσίας. Δεν υπάρχουν αυτά. Αυτά είναι μόνο για τους σκλάβους. Ο ιδιοκτήτης στον εαυτό του δεν πληρώνει φόρους. Αύριο το πρωί κατευθείαν χρηματοπιστωτικό ίδρυμα. Μέτοχος ο κάθε Έλληνας με μετοχή που δεν μεταβιβάζεται. Που δεν μεταβιβάζεται. Πεθαίνει το παιδί, πεθαίνει ο πατέρας στην πολιτεία. Γεννιέται παιδί, μετοχή, με μέρισμα. Με μέρισμα. Δεύτερο παιδί, μετοχή. Τρίτο παιδί, μετοχή. Τέταρτο παιδί, μετοχή. Για να δούμε, ξαναπέσει η Ελλάδα έξω. Ξέρουμε πολύ καλά που γίνανε λάθη. Έχουμε θωρακίσει με τέτοιο τρόπο τα πάντα που δεν μπορεί να τρυπήσει τίποτα. Οι διαδικασίες είναι συγκεκριμένες. Το νομικό πρόσωπο είναι έτοιμο, πρέπει μόνο να εκτελέσουμε διαδικασία. Και ερχόμαστε λοιπόν, αφού έχουμε τα πάντα πιστοποιημένα από αυτούς και είμαστε και τελικοί κληρονόμοι βάσει των παγκόσμιων θεσμών και νόμων, και τι κάνουμε. Τι πράξατε λοιπόν. Αλέξη με προεδρικό διάταγμα, εντολή κονσέρβα απ' έξω και κλείνει στους Έλληνες τα μετρητά της τράπεζας. Μάλιστα. Δεν ζητάμε από τις τράπεζες τα δικά τους, δεν έχουν. Τα δικά μας ζητάμε και μας λέτε όχι, 60 ευρώ την ημέρα. 60 ευρώ την ημέρα. Συμφωνούμε λοιπόν εμείς οι Έλληνες και τι κάνουμε σήμερα. Λέμε λοιπόν stop τα μετρητά. Stop τα μετρητά. Stop. Τα μετρητά τελειώσανε.
Είμαστε εδώ για να ξεχρεώσουμε την Ελλάδα. Είναι πολύ απλό. Είμαστε εδώ για να ξεχρεώσουμε μία και έξω. Είμαστε οι μόνοι που μπορούμε βάσει των μνημονίων. Είμαστε οι μόνοι που έχουμε τα κεφάλαια πιστοποιημένα από όλους τους θεσμούς. Από Άριους Πάγους, Χάγη, τα πάντα πιστοποιημένα που μπορούμε να το κάνουμε, αλλά πρέπει να το κάνουμε εγγράφος. Δια του λόγου δεν θα γίνει ποτέ. Ερχόμαστε λοιπόν και δίνουμε εντολή. Εντολή εγγράφος. Εξουσιοδότηση στο μηχανισμό και του λέμε μηχανισμέ. Επειδή είμαι τελικός κληρονόμος και κύριος κάτοχος του μεριδίου μου, γιατί είναι εξαδιαιρέτου όλοι οι κληρονομικοί λογαριασμοί, σου δίνω εντολή να αποπληρώσεις για μένα οποιοδήποτε βεβαιωμένο χρέος έχω. Και ακούστε το πολύ καλά αυτό. Οποιοδήποτε βεβαιωμένο χρέος έχουμε σαν Έλληνες. Στην εφορία. ΤΕΔΕ, ΙΚΑ, ασφαλιστικά ταμεία, τράπεζες. Ή δημόσιο χρέος, γιατί η Ελλάδα δεν μπήκε στα μνημόνια το ιδιωτικό χρέος. Μπήκε το δημόσιο, εξωτερικό και εσωτερικό. Έχουμε κατακεφαλή, γιατί μερικοί θα πούνε δεν χρωστάω. Δεν χρωστάω αυτό. Εννοείται χρωστά στην ιδιωτική εταιρεία κράτος. Στο ψεύδο κράτος όπως το τεκτάς. Χρωστάς και χρωστάς 47.000 τουλάχιστον δολάρια. Δηλαδή περίπου 46.000 ευρώ. Κατακεφαλή χρέος είναι αυτό. Γι' αυτό και τα μωρά έχουν αφημεί. Και είναι φακελωμένα. Άρα λοιπόν δίνω εντολή να αποπληρωθεί κάθε βεβαιωμένο χρέος που έχω ή όποιο θα προκύψει και θα βεβαιωθεί ως χρέος δικό μου. Το καταθέτω εξοδίκως και σταματάω να πληρώνω. Πάρτε κύριε από τους λογαριασμούς. Έτσι κι αλλιώς μην μου πείτε ότι δεν έχετε μηχανισμούς, αφού μέχρι τώρα μπαίνετε στους λογαριασμούς και κατασχέδετε. Και μου κάνετε και δώρο τώρα να μου δώσετε και ακατάσχετο λογαριασμό. Σοβαρά. Και να σου πω ευχαριστώ, Μπράβο, μπες τώρα με την εντολή που σου δίνω και αποπλήρωσε οποιοδήποτε χρέος μου. Και ας βρεθεί ένας να πάει έναν Έλληνα στα δικαστήρια. Και να του πάρει σπίτι, να του πάρει κόπεδο, να του κατασχέσει την επιχείρηση. Για να δούμε. 87 σελίδες συγκεκριμένα. Όλα επικυρωμένα από αυτούς. Από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, από τη Βουλή σου, από τον Άριο Πάγο σου, από την εισαγγελέα του Άριου Πάγου σου, εισαγγελία, από την Ευρώπη, από το ΔΕΛΤΑ, από την Παγκόσμια Τράπεζα, από τους πάντες. Πάμε λοιπόν στο δικαστήριο, σας προκαλούμε να πάμε στα δικαστήρια για να δούμε τι θα πείτε. Τι θα πείτε, ότι δεν ισχύουν αυτά, αφού εσείς θα αναιρέσετε τον εαυτό σας τον ίδιο. Για πάμε λοιπόν. Αυτό λοιπόν κάνουμε εδώ και ένα μήνα, έχουν παγώσει τα πάντα. Στη νομική υπηρεσία του Υπουργείου Οικονομικών οι υπάλληλοι διαρωτούνται γιατί δεν απαντάει αυτός ο Τσάκαλος ο υπουργός. Γιατί δεν παίρνει θέση. Γιατί δεν παίρνει. Η εφορία απαντάει και λέει δεν είμαστε εμείς αρμόδια, σοβαρά. Ωραία. Όποιος απαντάει και το λέμε δημόσια στους κυρίαρχους ιδιοκτήτες έχει νομικό βάρος. Όποιος υπογράφει χαρτιά για τους κυρίαρχους ιδιοκτήτες έχει νομικό βάρος. Καρφώνοντας την εντολή αποπληρωμής, δημιουργούμε νομικό άλοθη. Δεν μπορεί κάποιος να κινηθεί πλέον και να μου πει χρωστάς. Γιατί σου έχω δώσει εντολή και πρέπει να μου απαντήσεις ότι δεν τα θες. Γραπτός. Ή να μου απαντήσεις ότι δεν είναι έτσι επισήμως. Και να πάμε στα δικαστήρια να δούμε πόσο έτσι είναι. Μέχρι στιγμής είναι παγωμένα τα πάντα. Εμείς προχωράμε ακάθεκτοι και στις τράπεζες. Και δεν πάμε να αποπληρώσουμε τα χρέη των Ελλήνων στις τράπεζες. Πάμε να κλείσουμε τις τράπεζες και θα τις κλείσουμε γιατί είναι παραπληγικά μαγαζιά που παίρνουν τα λεφτά των Ελλήνων και χρεώνουν το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή εμάς. Έχουν δανειστεί πάνω από 500 δισεκατομμύρια. Άρα λοιπόν συνελληνές και συνελληνίδες, είμαστε έτοιμοι. Πάνωπλοι, ατσαλωμένοι, δεν μπορεί κανείς θεσμός να σταθεί απέναντί μας. Μόνο τρέχουν να μας κακολογούν σαν παπαγαλάκια του Αμαζονίου, παπαγαλίζοντας μέσα στο διαδίκτυο, ενώ παίρνουν τη θέση του επίσημου θεσμού κάποιοι δημοσιογράφοι και κάποιοι άγνωστοι, ξένοι, και απαντάνε για την υπόθεση στους Έλληνες. Ποιοι είσαστε εσείς που απαντάτε, είσαστε θεσμός? Όχι. Τι δουλειά έχετε να απαντήσετε εφόσον παραθέτουμε νομικά έγγραφα και είμαστε ιδιοκτήτες και μιλάτε σε ιδιοκτήτες? Εδώ δεν τολμήσαν οι ίδιοι μωρέ να γράψουν στα μνημόνια ότι παραδίδονται οι Έλληνες. Η Ελλάδα λέει παραδίδεται. Και στον Όθωνα το βασίλειο της Ελλάδος ήταν. Και πάντα αόριστα η Ελλάδα παραδίδεται. Η τελική κληρονόμη που δεν είναι άφατη. Μην το μάθω το μυστικό, τώρα τα μυστικά είναι όλα στον αέρα.
Η κληρονομιά μας είναι στον αέρα. Το μόνο που μένει είναι η διαχείριση. Είναι η διαχείριση. Και από εδώ και πέρα, επειδή ό,τι στείνεται με αξίες και αρχές, με αξίες και αρχές, αύριο το πρωί όποιος νομοθετεί, και μπορεί όλοι να προτείνουν να φτιάξουμε το δικό μας νομικό πλαίσιο, πρέπει να υπακούει σε κάποιες αξίες. Και οι αξίες είναι συγκεκριμένες, θα τις δείτε στην οθόνη σας, και δεν είναι αόριστες, είναι πολύ συγκεκριμένες και ορισμένες. Δηλαδή έχουν οριστεί. Και είναι αυτές που βλέπετε στην οθόνη σας. Λογική, και εξηγούμε την λογική, αυτά είναι πανάρχια δικά μας. Δεν μας τα έφερε κανείς άλλος. Λογική, ελευθερία, αρετή, δικαιοσύνη, ισότης, αυθονία, αλήθεια, αισθητική, αρμονία, ανδρεία, ευδαιμονία και γνώθης αυτών. Και η κοινωνία μας θα διέπεται από αρχές. Οι αρχές είναι συγκεκριμένες. Οι αρχές λοιπόν είναι αυτές που βλέπετε στην οθόνη σας. Διαλεκτική, κοινωνική ελευθερία, πολιτική ελευθερία, ατομική ελευθερία, ισονομία. Ποια ισονομία τώρα? Ποια ισονομία? Ήρθε κάποιος κάποτε και έφτιαξε μια εβραϊκή αδερφότητα. Το ονόμασε μετά νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο. Σήμερα στην Ελλάδα αφορολόγητο και δασμολόγητο. Το 70% των εταιριών μέσα, και μάλιστα με νόμο του Σιμίτη, άλλου τεραστίου ηγέτη, έβαλε και τα κίνητά τους μέσα και είναι αφορολόγητοι. Αυτό έχει ισονομία? Ισοκρατία, ισοπολιτεία, ισηγορία, όλα αυτά που βλέπετε στην οθόνη είναι ήδη οι αξίες και οι αρχές της Ελλήνων πολιτείας. Της Ελλήνων πολιτείας που έρχεται, που φτιάχνεται. Και δεν υπάρχουν λέξεις να αποτυπώσουν αυτά σε άλλη γλώσσα. Μεγαλοπρέπεια. Πού βλέπετε μεγαλοπρέπεια? Φιλοτιμία, φιλότης, αξιοκρατία δεν υπάρχει. Σεβασμός πουθενά. Εδώς δεν ξέρουμε τι είναι. Εδώ είναι και εμείς δεν γνωρίζουμε. Άρα λοιπόν έχουμε θεσπίσει τα πάντα. Και όπως ήθιστε, όποιος αναλαμβάνει διαχειριστικό κομμάτι του τεράστιου έθνους των Ελλήνων, αυτού του πανάρχαιου έθνους, που έχει κληρονομιά του τον πλανήτη και οφείλει να διαφυλάτει τους ανθρώπους και τις κοινωνίες τους, θα δίνει όρκο. Όπως κάνουν τώρα όλοι οι προδότες με πλαστούς όρκους, στους οποίους ορκίζονται όπου να είναι, στο Σύνταγμα λέει στους ανωτέρους μου, από δικό στο Σύνταγμα, δική σου και ανώτερη, ό,τι θέλουν αυτοί κάνεις, και μάλιστα λες θα υπηρετώ την πατρίδα, δεν λες όμως τι θα πάθεις άμα δεν υπηρετήσεις την πατρίδα. Εδώ είναι μεγάλο μυστικό. Οι δικοί μας οι πολεμιστές πάντα, όπως και στην ιατρική και παντού, όταν ορκιζόντουσαν ότι θα υπηρετούν τον άνθρωπο, οι ίδιοι για τον εαυτό τους θέτανε και την ποινή τους. Δεν υπήρχε δικαστήριο να δικάσει κάποιον. Και δεν υπάρχει. Εσύ ο ίδιος θα δηλώσεις σε όλους τους Έλληνες τι θα συμβεί άμα δεν πράξεις αυτό που τους δηλώνεις ως λόγο τιμής. Ως όρκο νόμο. Έτσι λοιπόν αύριο όποιος συμμετέχει στη διαχείριση της Ελλάδος υπάρχει συγκεκριμένος όρκος. Θέλω να σας το διαβάσω και να περάσουμε σε ερωτήσεις, απορίες είτε για τα εργαλεία, είτε για τον όρκο, είτε για οτιδήποτε. Πριν το πεις, Γιάννη, θέλω να τονίσω ότι εδώ στις πλατείες, στη μάχη των πλατεών, δόθηκε για τελευταία φορά ο πολεμικός όρκος των Ελλήνων. Ο όρκος αυτός έχει να κάνει με ό,τι προείπαμε στην αρχή. Δεν έχει να κάνει με θρησκεύμα, δεν είναι θρησκευτικός όρκος. Δεν έχει να κάνει με χρώμα και δεν έχει να κάνει με οτιδήποτε δογματικό. Είτε λέγεται πίστη του καθενός. Δεν μας ενδιαφέρει η πίστη. Η πίστη, να ξέρετε, είναι όταν δεν γνωρίζει κάποιος. Γιατί όταν γνωρίζω και ξέρω, δεν πιστεύω. Όταν ξέρω ποιος είναι ο πατέρας μου, όταν ξέρω ποιος είμαι, δεν πιστεύω ποιος είμαι. Ξέρω, γνωρίζω. Εδώ μαζεύουμε τη φυλή των Ελλήνων. Είναι συγκεκριμένη διαδικασία, πρέπει να κάνουμε γρήγορα. Αυτοί τρέχουν λυσαλέα, κάνουν περίεργες κινήσεις. Εμείς είμαστε δυναμωμένοι και τσαλωμένοι, όπως προείπα. Ο γίγαντας έχει σηκωθεί. Φοβούνται τη συνένωσή μας. Πρέπει να το πράξουμε το συντομότερο. Ακούστε λοιπόν ποιος είναι ο όρκος των Ελλήνων. Τάσσομαι και αφοσιώνομαι εις τον λόγο της ενότητας του πανάγαθου άρχοντος φωτός. Με καρδιά και ψυχή συντονισμένη στις μοναδικές δυνάμεις της ζεύξης, της ένωσης δηλαδή, του κράτης του νου. Ξεκινάει η ορκομοσία εδώ λοιπόν. Ορκίζομαι στη συμπαντική συνειδητότητα της νομοτέλειας, των τέλειων νόμων δηλαδή. Ως μονάδα
στην ένωση όλων των ιερών ψυχών, όπου η δύναμή τους είναι το κοσμικό πύρ. Ορκίζομαι ως πολεμιστής ταγμένος στον ιερό σκοπό της ελευθερίας της Ελλάδος, του ελληνισμού και της ελληνικότητας, απανταχού της γέας, να υπηρετώ πάντα την αλήθεια, το δίκαιο, την αρμονία, την αρετή και την αυθονία με ανιδιοτέλεια. Ορκίζομαι να προστατεύω τους συνέλληνες μου. Ορκίζομαι και τάσσομαι ολόψυχα να πολεμήσω για την εγκαθίδρυση του ελληνισμού, του σκοπού του και των αξιών του. Όπου μου ζητηθεί και κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και κόστος. Ορκίζομαι να θέτω το συμφέρον του ελληνισμού πάνω από κάθε προσωπική ή οικογενειακή μου επιθυμία. Ορκίζομαι να υπερασπίζομαι με κάθε δύναμή μου τα δίκαια του ελληνισμού. Ορκίζομαι να συμπαραστέκομαι και να προφυλάσσω τους συμπολεμιστές μου. Και κάθε Έλληνα όταν υπάρχει ανάγκη. Ορκίζομαι να πράττω πάντα σύμφωνα με το ελληνικό αξιακό σύστημα και να επιζητώ πάντα νόηση φωτός. Ορκίζομαι να είμαι ένα σώμα και ένας νους και να ενεργώ με τους συμπολεμιστές μου μόνο ως σφαίρα πυρός, που στο πέρασμά της κατακαίει κάθε αποστατική ενέργεια και τη μετουσιώνει σε δύναμη φωτός. Ορκίζομαι στον απόλυτο σεβασμό των ελάνιων εντολών. Ποιοι είναι αυτοί, ποιες είναι αυτές? Υγεία, κάλος, πλούτος, ισχύς, φρόνηση, σοφροσύνη, να έχω σώα στα στρένα μου. Δικαιοσύνη και ανδρεία. Ορκίζομαι υπακοή στα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα, στον πολέμαρχο και στον ιερό σκοπό και σχέδιο που εκπροσωπεί. Σφραγίζω τον παραπάνω ιερό όρκο ενώπιον της συμπαντικής μνήμης του ενεργού ύδατος, το οποίο δέχομαι να πιω ενώπιον συνημώνων θεών και ανθρώπων. Πίνω το είδωρ τούτο και σφραγίζω τον όρκο στη συνείδησή μου, στην ύπαρξή μου, στην οντότητά μου, στην ψυχή μου και κρυσταλλώνω τον λόγο που έδωσα στον όρκο αυτό. Αν παραβώ τον όρκο αυτό, όλος ο κυταρικός ιστός του σώματός μου να διαλυθεί στα εξών συνετεύθη. Αυτός είναι ένας όρκος ψυχής. Δεν νοείται να ξαναεπιτρέψουμε να συμβεί προδοσία στην Ελλάδα. Είναι η τελευταία ευκαιρία. Είμαστε στο μετέχμιο. Αν χάσουμε αυτόν τον τεράστιο αγώνα, ανθρώπινο γένος δεν θα ξαναυπάρξει. Να το γνωρίζετε. Είναι τεράστια υποχρέωση που έχουμε, τεράστια η αποστολή μας. Είναι η ώρα να γίνει αυτό. Η προδοσία πρέπει να κόβεται από τη γενέση της. Πάντα από προδοσίες πεθαίναμε. Τότε το 1944 που παραδώσαν οι Ρώσοι τα πάντα στους Αμερικανούς, μετά από λίγο είχαμε τα Δεκεμβριανά. Μας προδώσανε και τότε. Μας είπανε ψέματα. Και σκότωνε κομμουνιστής αδερφός, τον αντάρτη αδερφό του. Άρα λοιπόν τα πράγματα θα μπουν σε στεγανά, με αξίες αρχές και νόμους νομοτέλειας. Δεν επιτρέπεται να κάψεις το δάσος. Διέπεται από τους τέλειους νόμους. Είναι εκεί για να αναπνέεις. Με ποιο δικαίωμα το κάψεις? Μπορείς να το ξαναφέρεις στην αρχική του θέση? Όχι, είσαι εκτός πολιτείας. Βίασες, σκότωσες. Μπορείς να επαναφέρεις πίσω τι έκανες στην αρχική του νομοτελειακή θέση? Όχι, είσαι εκτός. Δεν υπάρχει κάτι που να μην περνάει από τη λογική διαδικασία στην Ελληνοπολιτεία. Είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Έχουμε τα πάντα στα χέρια μας, δίνουμε την εντολή αποπληρωμής, θα δώσουμε την εντολή με εθνοσυνέλευση και θα πάρουμε πίσω ό,τι μας ανήκει. Ό,τι είναι δικό μας και ό,τι μας κλέψανε. Δεν θα διαπραγματευτούμε. Ό,τι πήρανε θα το δώσουμε πίσω. Δεν θα ζητήσουμε τίποτα ξένο, μα τίποτα ξένο, θα ζητήσουμε μόνο τα δικά μας. Αν τα δικά μας είναι όλα, θα τα πάρουμε όλα. Αν είναι τα μισά, τα μισά. Αν είναι όσα είναι, όσα είναι. Οι κοινωνίες των ανθρώπων πρέπει να επανέλθουν στη σωστή νομοτελειακή τους θέση. Πρέπει να μπούμε σε πορεία ανέλυξης και όχι καθόλου. Με μεταλλαγμένα, με γενώσιμα, με ιδέες δηλητηριασμένες, με θεωρίες που δεν είναι των ανθρώπων. Άρα το θέμα δεν είναι οικονομικό. Το αποδείξαμε. Εδώ και 3 χρόνια στείλουμε το μηχανισμό και το έχουμε αποδείξει και είναι τελειωμένο, κλειδωμένο. Το θέμα όλο είναι κυριαρχίας. Κάποιοι πειρατές θέλουν να πάρουν την κυριαρχία. Και το πρώτο που χτυπάνε είναι τον ομφαλό του πλανήτη. Τους Έλληνες.
Μπορούμε να περάσουμε σε ερωτήσεις, τοποθετήσεις, απορίες, ό,τι θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε. Οτιδήποτε και μην θεωρήσετε κάτι ότι είναι χαζό. Οτιδήποτε ανοιχτότατα. Μιλάμε σαν οικογένεια, είμαστε οικογένεια, είμαστε το οίκος του γένους. Είμαστε το ίδιο αίμα. Άλλο η γονεϊκή οικογένεια και άλλο η οικογένειά μου. Άρα μιλάτε σε αδέρφια. Όλα ανοιχτά. Όλα τα πάντα. Παρακαλώ. Θα ήθελα να απασχολήσω το σεβαστό κοινό. Ευχαριστώ που παρευρεθήκαμε απόψε εδώ. Το όνομά σας? Θιακός Ιωάννης Καραλάμπους, αλλιές από Αρική Θήβας. Ωραία. Προσέξτε, από το δικαστικό κλάδο και ζητάω από τη Βουλή των Ελλήνων, το Υπουργείο Δικαιοσύνης, το Υπουργείο Οικονομικών κτλ. Τις 3 μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής. 3 τι εννοείτε? Οι οποίες έχουν παραδοθεί σε έναν πρώην Πρωθυπουργό, ως και χρέωση της Ελλάδος. Συγγνώμη. Σύμφωνοι, αλλά θα σου πω κάτι στην Ελληνά. Στου κουφού την πόρτα όσο θέλεις μπρόντα. Δεν αφορά το τι λένε αυτοί. Το τι κάνουμε εμείς. Εσύ όμως χτυπάς την πόρτα. Σας επαναλαμβάνω. Σεβόμενος. Άκου τι κάνεις. Σεβόμενος. Χτυπάς την πόρτα ενός κατασχεμένου κράτους. Αυτός κάνει τη δουλειά του, εγώ τη δική μου. Καλώς. Αλλά πρόσεξε, μην την πατήσουμε σαν τη μύγα στο τζάμι. Βαράει μία, βαράει δεύτερη, βαράει τρίτη και μετά τα ανάσκελα κάτω. Εδώ έχεις οπλισμό. Εντάξουμε με τους Έλληνες τα αδέρφια σου. Μαζί σας είμαι. Εδώ έχεις οπλισμό. Και έχεις σοβαρό οπλισμό. Και από εδώ μέσα αναγνωρίζεις ως κυρίαρχος. Αλλιώς δεν σε αναγνωρίζει κανένας στον πλανήτη. Συγγνώμη. Κανένας. Μαζί σας είμαι. Γιατί δεν έκανες ερώτηση. Πάμε στην ερώτηση. Εν πάση περιπτώσει, θα πω το άλλο τώρα. Όπως τους έχουμε στριμώξει. Όπως τους έχουμε στριμώξει, γιατί τους έχουμε στριμώξει στη γωνία. Ναι. Αύριο δεν μπορούν να ψηφίσουν τα μέτρα. Δεν τους περνάει με τίποτα. Δεν θα πάρουν οικονομική ενίσχυση πια. Οπότε θα αναγκαστούν να ξεπέσουν στα 600 δις. Και τότε... Όχι εξεπεσμό στα 600 δις. Και τότε θα το συζητήσουμε το θέμα. Πρόσεξε, λες. Θα πέσουν δεν δεν θέλουμε. Ωραία, να είσαι καλά. Άλλος, άλλη τοποθέτηση, ερώτηση, απορία, παιδιά. Ερώτηση, άλλος. Εγώ πρέπει να πιστέψω τώρα ότι τα είπα τόσο καλά. Εγώ και ο Ανδρέας, εγώ και. Εγώ θέλω να τοποθετηθώ κάτι. Βεβαίως. Ανοιχτά. Παρατήρησα στον λόγο σου ότι είπες είναι ο μόνος δρόμος, χωρίς να πέσει μια σφαίρα, χωρίς τίποτα, για να φέρουμε το θετικό αποτέλεσμα. Είναι εντολή να μην έχει θύμα. Είναι εντολή, το δέχομαι. Και είναι μέσα στη δημοκρατία των ανθρώπων που σκέφτονται σωστά. Όπως τοποθετηθήκατε και το βάζει. Πώς είναι δυνατόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν στήσει, με αυτόν τον τρόπο που το έχουν στήσει, το δόλιο να κυριαρχήσουν στον κόσμο. Που βλέπουμε αυτή τη στιγμή έχουν φτιάξει αεροπλανοφόρα, έχουν φτιάξει πυρηνικά, έχουν φτιάξει τα πάντα στην κοινωνία τους για να ελέγχουν τον κόσμο. Πώς είναι ο τρόπος που θα καταφέρουμε εμείς να τους πείσουμε να κάτσουν σε ένα τραπέζι λογικής και διαλόγου που να πούνε ναι, ξέρετε, χάσαμε, όντως είσαστε ισχυροί πλέον, παραδίδουμε το γραφείο, όπως γίνεται στις κυβερνήσεις που βλέπουμε, με κάποιους ωραίους λόγους, παραδίδουν τα υπουργεία, τα γραφεία, χαιρετιόνται, πηγαίνονται στα λεπτά και φεύγουν. Εδώ θα πρέπει να πέσουν πολλοί τόνοι πυρομαχικών για να καταφέρουμε το αποτέλεσμα. Όχι. Άκουσε να δεις τώρα λοιπόν. Θα σε πάω με τη λογική. Καταρχήν, δεν θα πείσουμε κανέναν. Απλά θα πάρουμε θέση, θα τοποθετηθούμε και με τη θέση μου είναι σαν να πάω να αφήσω την πόρτα και να μπω μπροστά. Θα σε αναγκάσω να μην περάσει. Ή θα σε αναγκάσω να πάρεις θέση κι εσύ. Δεν πάμε να πείσουμε κανέναν. Όλα τα αεροπλανοφόρα τους, όλος τους ο στρατός, ό,τι έχουν φτιάξει στον πλανήτη, το φτιάξανε μόνο, και πρόσεξε τι θα σου πω, διαχειριστές. Οι οποίοι, ό,τι παράγωγο έχει φτιαχτεί από τον παγκόσμιο κληρονομικό πλούτο, ανήκει στον ιδιοκτήτη. Το αεροπλανοφόρο είναι δικό σου. Όμως, ο ιδιοκτήτης μέχρι χθες δεν ήξερε ότι είναι ιδιοκτήτης. Όλο το νομικό πλαίσιο του πλανήτη μέχρι σήμερα, τα πρωτόκολλα όλα του πλανήτη, το πρωτόκολλο των βασιλέων, το πρωτόκολλο της ηθαγένειας, τα πάντα δεν τα έχουν αλλάξει. Αυτό είναι ένα καλό ερώτημα. Γιατί δεν σου αλλάξανε το νόμο περί ηθαγένειας και μετά είχαμε τελειώσει. Μετά πηγαίναμε για απρούβες. Γιατί δεν μπορούνε. Ο μηχανισμός παγκόσμια ήταν, είναι και θα είναι εκεί. Όταν εσύ λοιπόν
κατανοήσεις ποιος είσαι και ενεργοποιηθείς, αυτόματα ενεργοποιείς το μηχανισμό. Δεν υπάρχει αεροπλανοφόρο να σηκωθεί από τη στιγμή που θα πάρεις το μηχανισμό. Δεν πας να πείσεις τους διαχειριστές του αεροπλανοφόρου και τους διοικητές του, θα πάρεις το μηχανισμό. Όταν πάρεις το μηχανισμό, απλά θα παραδώσουν. Αν περάσουν κόκκινες γραμμές, και μέχρι εδώ δεν θα πάμε παραπέρα, αν περάσουν κόκκινες γραμμές, να θυμάσαι ότι δεν θα υπάρχουν. Στο λέω πολύ απλά. Είναι κόκκινες γραμμές που δεν τις περνάνε. Μία κόκκινη γραμμή στην ανέφερα. Θα μπορούσαν να μπουν στο δίκαιο των εθνών και να αλλάξουν όλο το δίκαιο των εθνών. Αυτοί δεν κάνουν κουμάντο. Οι μεγάλοι σιωνιστές, νέα τάξη και κουραφέξαλα. Είδες λοιπόν ότι δεν έχουν δύναμη. Μόνο σου κρύβουν το όπλο σου και πάνε από κάτω στα κρυφά, παρουσιάζοντάς του μια ψευδεσιακή πραγματικότητα εσένα, κοιτάς αυτή την ψευδεσιακή πραγματικότητα και το όπλο που του σκοτώνει δεν το βλέπεις ποτέ. Τώρα λοιπόν ήρθαμε και λέμε. Τώρα είδαμε το όπλο και δεν το είδαμε μόνο, τώρα το έχουμε και όλα στα χέρια μας. Γιατί τι ήτανε, ένα τσάφι είναι να σε εξαφανίσουν σαν κράτος. Τι να σε βομβαρδίσουμε. Για να δούμε λοιπόν, να θυμάσαι ο πλανήτης δεν ανήκει στα παράσιτα. Ο καρκίνος δεν ανήκει στο σώμα. Το σώμα έχει τη δύναμη. Ξενιστής είναι ο καρκίνος. Γιατί κάποια κύτταρα δεν δουλεύουν όλα μαζί. Όταν δουλεύουν όλα μαζί τα κύτταρα και η μανιδιοτέλεια, δεν υπάρχει καρκίνος ούτε μία στο 3. Και τώρα τα κύτταρα δουλεύουν όλα μαζί. Και σε όλο τον πλανήτη. Δεν φαντάζεστε ποιες δυνάμεις είναι έξω και τι κάνουμε. Ελλήνων, υπάρχουμε παντού. Είμαστε παντού. Οι φύλακες ήταν, είναι και θα είναι παντού. Την εντολή τη δικιά μας περιμένουν. Με το που δώσουμε εντολή, θα δείτε τι θα γίνει στον πλανήτη. Είναι ξεκάθαρο. Είναι διαχειριστές, δεν έχουν τους μηχανισμούς. Άλλη ερώτηση, τοποθέτηση. Άλλη ερώτηση, παιδιά, πίσω από εκεί. Καταρχήν, ποιος είναι από τις πλατείες από εδώ. Ένας μόνο. 2, 3, 4. 4. Ήταν και άλλοι 2 Και εγώ μισό. Ο Μηχανισμός Ελλήνων Συνέλευσης, να ξέρετε, έχετε δικό σας καποδιστριακό δήμο εδώ. Καποδιστριακό, αφήστε το τελικά. Είναι ο Δήμος. Τέλεια. Ο Δήμος Πλατεών, βέβαια αυτή είναι μια πρώτη μάζοξη, πρέπει να κάνουμε και μια δεύτερη, μεγαλύτερη, αλλά αυτό πρέπει να το δουλέψετε εσείς εδώ στις πλατείες, να πάρετε τα στοιχεία στα χέρια σας, να ενημερωθείτε καλά και να μεταφέρετε το μήνυμα στο υπόλοιπο έθνος της περιοχής, στους υπόλοιπους πολίτες της περιοχής, στους υπόλοιπους. Δεν είναι μόνο οι πλατείες, είναι άλλα 5 χωριά. Ναι, εγώ όταν λέω πλατείες εννοώ το Δήμο. Ό,τι περιέχει ο Δήμος σας. Ωραία. Ναι, αυτό λέω. Ό,τι ακουμπάει στο Δήμο πάνω. Γι' αυτό μιλάω για τις πλατείες. Εμείς, ανά πάσα στιγμή και τώρα, αν επιθυμεί κάποιος, μπορούμε να κάνουμε ορκομοσία ανοιχτά, πάντα έτσι γίνεται. Το γραφείο πρέπει να ανοίξει με το λιγότερο 6 άτομα. Βρίσκεται ένα χώρο, έστω και δωρεά, η παραχώρηση, αν έχει κάποιος δικό του χώρο. Παίρνουμε ένα αφημί από το πρωτοδικείο, ένα τηλέφωνο, χρειάζεται, πρωτοδικείο και εφορία. Για τη διαδικασία, την γραφειοκρατία μπορούμε να βοηθήσουμε πίσω. Δεν υπάρχουν αυτά τώρα πλέον, είναι 170 τουλάχιστον γραφεία, είναι πλέον γεγονός, είναι πανεύκολα τα πράγματα. Χρειάζεται να έχετε το νομικό πρόσωπο. Είναι απαραίτητο γιατί στην Εθνοσυνέλευση θα καλεστείτε για ψηφοφορία. Και αυτό το υπερόπλο δεν το σταματάει κανείς στον πλανήτη, δεν έχουν δικαιοδοσία ούτε οι κατασχέτες της Ελλάδας να σταματήσουν του κληρονόμου κυρίαρχου τη διαδικασία του. Φανταστείτε ότι είναι σαν μία ΑΕ που οι μέτοχοι κάνουν συνέλευση γενική για να ορίσουν το Προεδρείο. Έτσι ακριβώς είναι και εδώ. Η δύναμη είναι στη Γενική Συνέλευση. Με το που κάνουμε έθνο-συνέλευση, εμείς οι ιδιοκτήτες, μαζεύονται οι ιδιοκτήτες και εκτελούμε διαδικασία. Με συγκεκριμένο καταστατικό στον ΟΗΕ που είναι όλα είναι έτοιμα. Μόλις πυροδοτήσουμε την εκκίνηση, θα τελειώσουν όλα μαζί. Από παντού. Όλες οι διαδικασίες και όλα τα οπλικά συστήματα που υπάρχουν. Και όταν λέω οπλικά, δεν εννοώ πρωτόγονες σφαίρες και κανόνια.
Μιλάω για ελληνικά όπλικα συστήματα νόησης, διανόησης και πραγμάτων που οι αντίπαλοι ούτε καν μπορούν ούτε να φανταστούν. Γιατί είναι φτιαγμένοι από άλλο υλικό. Άρα λοιπόν πρέπει να μαζέψετε τους ανθρώπους σας, να πάρετε τα στοιχεία στα χέρια σας όλα. Υπάρχουν site και θα είναι και τα επίσημα site σε λίγο έτοιμα. Υπάρχει ο Αλφιός Ποταμός, υπάρχει η Ελλάνια Βοή, υπάρχει η ΕΣΥ Βεβαίω που την έχετε κοντά σας και έχει τα πάντα. Όλοι οι άνθρωποι εκεί γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τον μηχανισμό. Υπάρχει η ΕΣΥ Άργους, Blogspot, μπορείτε να πάρετε όλα αυτά, που έχει όλα τα βίντεο με τις ομιλίες, ραδιόφωνα, τηλεοράσεις, τα πάντα. Είναι μια τεράστια παλιγερεσία. Είμαστε σε όλη την Ελλάδα. Τώρα βλέπετε ένα πολύ μικρό κομμάτι, ταυτόχρονα συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα αυτό που βλέπετε. Εδώ που θα δείτε στην οθόνη είναι ένα μικρό κομμάτι, όπως κοιτάτε, αριστερά σας, είναι το 2014, Φλεβάρης, κλειστό γήπεδο Πανατάκι του ΠΑΟΚ στη Θεσσαλονίκη. 8.500 το λιγότερο Έλληνες μέσα. Έλληνες που δώσαμε την ευκαιρία σε πράσινους, κόκκινους, κίτρινους, μπλε να πάρουν το πιδάλιο της Ελλάδας στα χέρια. Αποτύχαν όλοι. Τώρα θα το κάνουμε εμείς οι ιδιοκτήτες. Με συγκεκριμένη διαδικασία. Και δεξιά βλέπετε από διάφορες αίθουσες στη Βόρεια Ελλάδα, Κοζάνη, ο Βόλος από πάνω. Και αυτοί κάνουν ομιλία και μαζεύονται κλειστά σε κανένα μαγαζί και μαζεύουν μόνο τους δικούς τους για να δείξουν ότι υπάρχουν. Αλλά όποιος σας ξαναμιλήσει από αύριο, είτε είναι στο δημοτικό διαμέρισμα, δημοτικός άρχοντας, βουλευτής, δικηγόρος, νομικός, πολιτικός, πες του, τι είναι όλα αυτά τα 115-3, μόνο αυτό. Τι είναι αυτός ο ισολογισμός, είσαι κατασχεμένος, γιατί έτσι είναι τα μνημόνια, να τα χαρτιά. Και είσαι και μηνιόμενος για εσχάτη προδοσία και κάθεσαι και μιλάς στον ιδιοκτήτη σου αυτή τη στιγμή και του ζητάς τι. Να σε πιστέψει για ακόμη μια φορά. Να σε πιστέψει και να κάνεις τι. Να πας να δανειστείς πάλι από τους γενοκτόνους των Ελληνών. Εδώ το ΔΕΛΤΑ φανήκε στους Έλληνες και αντί να πάρει τα δικά μας κληρονομικά κεφάλαια, πάει και δανείζεται από τους τραπεζίτες δευτερογενή αγορά. Γιατί είναι ΔΕΛΤΑ, αυτό το πρωτόκολλό σου είναι συγκεκριμένο. Και μάλιστα έγινε αύξηση συμμετοχικού κεφαλαίου τώρα. Για κοιτάξτε λίγο εδώ. Για κοιτάξτε. Γιατί βγήκανε μερικοί και είπαν δεν υπάρχει, λέει, το Bretton Woods. Σοβαρά. Πάμε λοιπόν να δούμε στις 28 Δεκέμβρη, χθες, του 2015. Καταγραφή, λέει, ειδικών τραβηχτικών δικαιωμάτων SDR του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Να, ο μηχανισμός του Bretton Woods, μάλιστα. Τραβηχτικά δικαιώματα, τι είναι αυτά. Αυτά είναι δικαιώματα από τα αποθεματικά της Ελλάδας. Έτσι λέει. Τα αποθεματικά της Ελλάδας, ξέρετε τι είναι. Δουλεύει ο συνέλληνας του Μασού, που στο μαγαζί. Δουλεύει ο Σπύρος λοιπόν και έχει καφέ και ζάχαρη. Έχει. Και έχει και απόθεμα. Αυτός που και εκείνο, αυτός που δουλεύει, το τρέχουν. Έχει και απόθεμα όμως, αποθήκη. Άρα αποθεματικά, τι αποθεματικά έχουν οι Έλληνες. Ποια είναι τα αποθεματικά των Ελλήνων. Και πόσα λεφτά υπάρχουν μέσα, και γιατί δεν το ξέραμε εμείς οι Έλληνες. Και κοιτάξτε τι λέει παρακάτω κιόλας. Ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, σύμφωνα με τις διατάξεις του ΦΕΚ Α315 με αναγκαστικό νόμο 766. Να το ΦΕΚ, νάτος και αναγκαστικός νόμος 766. Να και το ΦΕΚ αριθμός φύλου 315. Θα βλέπετε που όλα αποδεικνύονται, όλα υπάρχουν σε χαρτιά, τα πάντα. Οι λογαριασμοί αυτοί με τα πολλά τρεις, μη σας φαίνονται πολλά.